Έλα, Αντώνη, πες μου, πώς έγινε. Άντε πάλι, δεν το ρίτα. Σου είπα, δεν κάνει να του τη θυμίσουμε αυτή τη σκηνή. Του κάνει κακό. Καλά, μη μου πεις. Έλα, εντάξει, ήταν κακιά η ώρα. Μα τι κακό θα σε είδε και σένα. Γιατί πάθατε κι εσείς τίποτα? Παραλίγο να αφήσουμε τα κοκαλά μας στο Αιγαίο. Τα σκυλόψαρα θα μας τρώγανε. Δεν θα την ανακαλύψω αυτή που μας ματιάζει. Έτσι θα της βγάλω το μάτι, με το δάχτυλο. Έρευα που λέτε ένα ταυτά. Μια και αναφέρατε τη βάφτιση, θα ήθελα να σας ζητήσω μια χάρη. Τι γεγιόλα μου. Όπως θα θυμάσαι, Δωρίτα μου, εγώ πρόπερση πήγα στους Αγίους Στόχους και βαφτίστηκα χατζίνα. Κάνα βαφτίστηκε. Σκάσε εσύ τώρα, σκάσε, μην μιλάς. Δεν την είναι Όλγα. Όλγα είναι το καλλιτεχνικό της, μην μιλάω, σου λέω, τρώγιο τώρα εσύ, σώπα. Θα ήθελα λοιπόν, αν δεν έχετε αντίρρηση και αν το παιδί είναι αγόρι, να το λέγαμε Ιορδάνη. Σιγά να μην το πούμε κι αλλιάκμονα. Ναι, μια χάρη ζήτησα κι εγώ. Τόσα αν έχουμε εδώ μέσα. Σε τι ανέγεσαι δηλαδή, γιαγιά? Σταματήστε καλή κυρία Κάτικα. Ας δούμε τι λέει και ο γαμπρός. Τι λες κι εσύ, γαμπρέ? Εγώ λέω το εξής. Να δώσουμε στο παιδί δύο ονόματα. Γιώργος και Μαρία. Και όταν μεγαλώσει, να διαλέξει ποιο από τα δύο θέλει. Όρσε, γαμπρέ. Όσε εδώ και μη παρέχει. Θα σπασία το σερβίτσιο. Άκου εδώ, νεαρέ μου. Εμένα που με βλέπεις με λένε Όλγα Μαρκάτου. Οι φίλοι πώς σας φωνάζουν? Σκάσε, δεν σε παίρνει. Και μου το έλεγε εμένα εσάς το φήμωτρο. Εγώ διέσχισα το Αιγαίο με μια μαούνα. Εγώ πάλι με τον ΕΑΣ 2. Ακόμα χειρότερα. Να περνάγαμε στο φρούτο. Δεν θα ρεζιλευτώ τώρα από ένα ρεμπεσκέ. Με ποιον ετάχει? Με κανέναν μανάρι μου. Τρώγε εσύ, τρώγε. Βάλτε το καλά στο μυαλό σας όλοι. Κουμάντο εδώ μέσα κατά ακόμα εγώ. Πω. Τι είναι τούτη? Ντούρασε τις βάζετε. Ναι. Σακίσιο και πήγαινε στον μπάμπα μου, φέρεις ένα σάντουιτς μεγάλο πουλα. Γιατί? Δεν σας μαγειρεύει ασπασία? Δεν έχω εμπιστοσύνη. Δεν είναι έτσι που τα λέτε. Η ασπασία σας έχει στα όπα. Αυτή η οχιά η Δημούτσουνη, αυτή μόνο το συμφέρον της κοιτάει. Μήπως τα παραλέτε? Βρε τσακίσιο στον μπάμπα που θα μου κάνεις και κριτική. Εντάξει. Curva state turchi taluga. Χριστίνα! Χριστίνα, ξύπνα! Κάτι ακούω στον κήπο! Χριστίνα! Ζεις! Μαυροφίδι που σέφαγε! Ποιος είναι? Βοήθεια! Μην το παίρνετε κατάκαρδα, δεν αξίζει. Κάνετε κακό στον εαυτό σας. Κομμάτια να μου τη φέρουνε! Σαν σερβίτσιο! Ιησούς Χριστός, νικάει. Από γκρεμό να τσακιστεί και σε φωτιά να πέσει! Στα τάρταρα της γης, στα βάθη της θαλάσσης! Σταματήστε καλεγιάκι και κατάρρες το νοικοκυριμένη. Τα ήξερες όλα, σκύλια! Και τι θέλετε να κάνω? Πάλι εγώ θα βρω το μελό μου. Να μου θυμίσεις πριν πεθάνω να σε καταραστώ και σένα! Δεν κατάλαβα. Τις αμαρτίες της Χριστίνας εγώ θα τις πληρώσω. Με μαύρο μαντίλι να τη δω! Όχι, δεν της πάει, την κόβει στο πρόσωπο. Σπίτι του έχει πάει. Πού θέλετε να ξέρω? Πού μένει αυτός? Έχει νοικιάσει ένα διαμέρισμα στην Κισεργενή. Ωραιότατο, στον έκτο όροφο. Μέχρι εκεί έφτασε η χάρη σου. Εκεί ήταν που τους ανακάλυψα. Ρετυρέ είναι? Ναι, έχει και από πάνω β' ρετυρέ. Να πέσει το β' ρετυρέ απάνω τους και να τους πλακώσει. Αμά, παιδά τι μου λύσαμε το Περού. Καλημέρα! Τι πετιέται? Πώς είσαι, γιαγιάκα μου, σήμερα? Καλύτερα παρά ποτέ. Μας τρόμαξες χθες, Ζαλίστηκα λιγάκι. Ο κόσμος, η φασαρία. Τι θα πιείτε? Ξέρω, φαρμάκι. Να μαζευτεί, πρέπει να μάθει όλος ο κόσμος τις χαρές μας. Έρχεται στο σπίτι ο δυσέγγονός μου. Να σας ζήσει, κουμπάρα. Ευχαριστώ, κουμπάρε, κάνω παραπέρα σου είπα. Πήγαινε να τους χωρίσεις, γιατί θα σηκώσω την κουμπούρα και αυτή τη φορά δεν θα του ανοίξω τον αέρα. Παναγία μου! Διαλυθείτε ησύχως, απειλή με καραμπίνα. Κυρία Όλγα, να σας ζήσει. Έστω διάολο από εδώ που θα μου πεις και να μου ζήσει. Εντάξει, μη φωνάζετε, είναι ντορίτα μέσα. Αν δεν φύγεις σε 2 λεπτά από εδώ μέσα,
Θα σηκώσω την κουμπούρα και θα... Έλα καλέ, γιατί κάνετε και ελάτε. Τίποτα, Ντορίτα μου, να μου εύχεται. Ευχαριστώ, παιδί μου. Ό,τι ποθείς. Και Μίτσο. Μπα, ήρθες. Για το παιδί μου. Σαν κομματάκι αυγά να το θυμήθηκες το παιδί σου. Η μάνα είναι μάνα, εντάξει. Ωραία μάνα που βούτυξε το γαμπρό της. Σταματήστε καλά, δεν έχετε καρδιά. Δεν βλέπετε πως έχει μαραζώσει. Μην τη φοβάσαι. Κακό σκυλί. Δεν περίμενα να ακούσω τίποτα καλύτερο. Κάνε παραπέρα. Από απόσταση θα κάθεσαι. Γιατί ψήρες έχω. Μακάρι να έχεις ψήρες. Θα σε φλιτάραμε, θα τελειώναμε. Παιδιά μου, το παιδί μου. Σιγά μην υποθυμίσεις από τη συγκίνηση. Τώρα δέσαμε. Καλή, γιατί στέκεστε όρθιες. Σάσα μου, δεν περιμένουμε την Ντορίτα. Καλά, δεν μπορείτε να την περιμένετε καθιστές. Με συγχωρείτε, αλλά εγώ θα κάτσω. Μήπως θέλεις να ξαπλώσεις, θα σου τέριαζε καλύτερα. Κάνε πως δεν άκουσες. Τι έμαθα, κυρία Όλγα. Πήρατε πάλι τα ενία στο εργοστάσιο. Ναι, για να το ξανακάνω εργοστάσιο. Γιατί τι ήτανε. Οίκος ανοχής. Και που ξέρετε εσείς πως είναι η οίκη ανοχής. Έχετε πάει. Σάσο, σωστά. Για πες μου εσύ που ξέρεις. Χαρά στην υπομονή σου. Δεν σε άκουσα, Σάσα μου. Τίποτα. Κάτι είπα στη φίλη μου. Βέβαια, οι τσούλες τα λένε μεταξύ τους. Όχι, φιλενάδα. Δεν μπορώ να κάθομαι άλλο να κουρελιάζουν την αξιοπρέπειά μου. Σωστά. Είναι που είναι κουρελιασμένη. Σταματήστε, καλή μέρα που είναι σήμερα. Πάει, τελείωσε, εγώ φεύγω. Μη μας το κάνεις αυτό. Σωσούλα μου, μην Ντορίτα μου. Γιατί κλαις, ρε μάμα. Που γύρισες, αγάπη μου. Τις έλλειψες βλέπεις. Πώς θα περάσετε, Ντοριτάκι μου. Καταπληκτικά, πού να σας τα λέω, Μείναμε σε διάφορα χωριά γύρω από το γαλαξίδι και μαθαίναμε σε νεαρές ομάδες πώς να διασώσουν τα πουλιά της περιοχής από τις παγίδες των ασυνείδητων. Ξέρεις τι ασυνείδητοι υπάρχουν, βρε μάμα? Πώς δεν ξέρω, αγάπη μου, εγώ δεν ξέρω. Αλίμονο, η μάνα σου δεν θα ξέρει. Και τι άλλο κάνετε, Ντοριτάκι μου? Ξέρεις, τώρα μαθαίναμε εκεί, τους μαθαίναμε πώς να περιθάλπουν τα πουλιά και άκου μάμα τι θα σου πω, πώς να βοηθούν στη διαδικασία εκόλαψης κάποιων πουλιών με προβλήματα μετά τη γέννα. Και εσύ, βρε Ντοριτάκι μου, πήγες εξοχή κι όλο με πουλιά, σχολιάσουνα. Γιατί εδώ μερικές και στην πόλη που είναι, πάλι με πουλιά ασχολούνται. Τον κόρακα είναι. Τι να σας πω κι εγώ. Πιάσε τηλέφωνο. Ο Αντώνης θα είναι. Ναι. Εμπρός. Τούσου! Λοιπόν, φύγετε όλοι. Θα αναλάβω τις ευθύνες μου. Ένα τραγούδι να πούμε για να μην ακούει καλά για το μωρό, Λοιπόν, η γιαγιά μας η καλή. Καθαρίζει Μερολή. Πού να στο χάρη. Η γιαγιά. Καταφωνεί. Χριστίνα, τι γίνεται εδώ, τι φασαρία είναι αυτή? Φασαρία? Ποια φασαρία? Ακούσατε καμία φασαρία? Σάσα, άκουσες εσύ καμία φασαρία? Καμία φασαρία, όχι καθόλου. Ποιος φυλάξει. Μα εδώ γινόταν σκοτωμός. Άντε καλέ. Στον ύπνο σας δεν το είδατε, Σάσα? Ναι, στον ύπνο σας. Να, δεν είναι, κάντε το. Όπως σου έλεγα λοιπόν, Σάσα μου, γυρίζω και της λέω. Άκουσα να σου πω, αγάπη μου, της λέω. Εάν δεν μάθεις να ράβεις, εγώ θα αλλάξω μοδίστρα. Πολύ καλά της είπες, της άσχετης. Διότι, Σάσα μου, να μου κάνει το μπούστο πλισέ. Έχεις ξαναδεί εσύ τέτοιο πράγμα? Τέτοιο πράγμα? Πουθενά. Όχι, βέβαια. Και τι γυρίζει και μου λέει, Σάσα μου? Γεια σου, Χριστίνα! Χριστίνα, τι θέλει εδώ αυτός? Δεν ξέρω, θα σου πιέσω, αλλά δεν έχω ιδέα. Θα φύγω. Έξω από το σπίτι μου, αλήτη. Ασπασία, τα παντζούρια. Κλείσε τα παντζούρια, η γειτονιά. Θα φύγω. Πρώτα όμως θέλω να πω δύο κουβεντούλες στην κυρία από εκεί. Να σε είπε όμως και κυρία. Φεύγα αμέσως, αλλιώς θα φωνάξω την αστυνομία. Δεν χρειάζεται. Γιατί ρε Χριστίνα? Γιατί ρε Χριστίνα? Έξω είπα! Γιατί, πες μου μόνο γιατί! Πες του κι εσύ, βρε Χριστίνα μου, γιατί ρε Χριστίνα. Δεν το βλέπεις, θα γίνει σκοτωμός.
Πώς με πετάς έτσι ρε Χριστίνα, Πώς! Καστιγάρα τον και έχω πάνω το μωρό! Αν τα παράτα με εσύ, Ρε Μανώλη, τι τον άφησες και συνάρθει? Εμένα μου το λες, δεν βλέπεις ότι είναι φτιαγμένος? Από τι? Από καρυδιά. Χέσε μας κι εσύ. Εντάξει, πες μου μόνο μια λέξη. Πες μου μια λέξη και θα φύγω. Εντάξει, Βραντονάκη, φύγε και μόλις φέξεις θα στην πούμε αυτή τη ρημάδα τη λέξη. Τώρα θέλω, τώρα! Κάθομαι και τον ακούω! Ασπασία! Την καραμπίνα! Μάμα, τι συμβαίνει εδώ? Γιατί απευθύνεσαι σε μένα? Γιατί απευθύνεσαι σε μένα? Τόσος κόσμος είναι εδώ. Σωστά! Απευθύνσου σε μένα λόγω χάρη. Όχι, Ναι, όχι, όχι, ναι, όχι. ναι. Τονίτα, πήγαινε να κοιμηθείς! Χάρη, πήγαινε την Τονίτα για ύπνο! Ναι, έλα να πάμε για ύπνο. Μέρα, χάρη. Τι συμβαίνει, Αντώνη? Τίποτα. Θέλω να πω δύο κουβεντούλες στη μάνα σου. Σας θα θέλω υποθυμίσω. Όχι τώρα, μωρό μου, αργότερα. Και τι έχεις να πεις εσύ στη μάμα? Τίποτα δεν έχει να πει. Όχι, τι έχει να πει. Λόγια κουπρασιού έχει να πει. Κάνε παραπέρα, μωρή! Μετά από 2 χρόνια ερωτικής σχέσης, Ντορίτα μου, όλο και κάτι θα έχω να της πω, Ρε Χριστίνα, πότε ήταν που πήγες να παντρευτείς εκείνο τον άχαρο? Ποιο λες καλέ? Τον Άγγελο καλέ, το όνομα της Δωρίτας. Πού τον θυμήθηκες αυτό, Χριστιανέ μου? Για κάτσε να υπολογίσω. Α, ξέρεις πότε ήτανε? Όταν βγήκε ο Καραμαλής. Α, ναι, το 1974. Τότε δεν γύρισε ο Καραμαλής από το Παρίσι. Όχι αυτός ο Καραμαλής, παιδί μου, άλλος, ανουσιός του. Και γιατί δεν τον παντρεύτηκες τελικά? Δεν θυμάμαι. Κάποιο κόλλημα θα παρουσιάστηκε. Τέλος πάντων, περασμένα, ξεχασμένα. Μόνο οι γριές κάθουνε και συζητάνε παλιές ιστορίες. Σωστά. Ενώ εμείς έχουμε το μέλλον μπροστά μας. Εβίβα! Γεια μας, Α, για να δω. Τι κοίτα? Ε, Τι είναι, καλέ? Τι είναι? Παναγιά μου βοήθα. Έχω πολλά ορθογραφικά. Τι ορθογραφικά βρε? Ποιος σου τις είπε αυτές τις ψευτιές για τη γιαγιά σου την Χριστίνα? Γιατί ψέματα είναι. Η νονά σου η Ζαβή σου τα σέρβιρε. Ή ο Λουκάς ο γεροξεκούτης. Έννοια σου και θα τους συγυρίσω. Καλά, μόλις γυρίσει η γιαγιά μου θα τη ρωτήσω και θα μου πει. Πότε γυρίζεις να τη Ρώμη? Η μάνα σου μεθαύριο με το αεροπλάνο. Η γιαγιά σου που δεν μπαίνει σε αεροπλάνο πάει σήμερα στην Αγκώνα να πάρει το πλοίο.